Γι' αυτό που θελείτε σήμερα στην Παναμαϊδα μας. Έλα πατρελευθερή. Τα κεριά ανάψατε. Θέλω να μιμώσουμε σαν να είμαστε στην Εκκλησιά. Και γίνεται η πλατεία μας, η Παναμαϊδα όλη γίνεται Εκκλησιά. Τελέστηκαν και αλλού σήμερα μιμώσιμα. Εκκλησιαστικά για τη μνήμη, στη μνήμη των τριών θυσιαστέντων αξιωματικών. Συγκινούμε, δεν πειράζει, και το δάκρυ όμορφο είναι όταν χύνεται για ήρωες που δώσαν τον εαυτό τους, τη ζωή τους για την πατρίδα μας. Είναι μνήμη ρίζας, αδελφοί μου, που ξεκινάει από το 21, από το Μακεδονικό Αγώνα, τον υπέροχο, από το 12 του 21. Και φτάνει στην Πύλο, και φτάνει στο Βίτσι, και φτάνει στα χωριά μας, τα Καμένα, και φτάνει ως τα σήμερα. Άξιος! Άξιος! Κρατήστε το, αδελφοί μου. Ελλάδα σημαίνει Ορθοδοξία. Δεν σημαίνει τίποτα άλλο παράξενο καπέλωμα του καιρού μας, κουλτουριάριδων, ευρωπαϊστών και ό,τι άλλο. Του Κολοκοτρώνη, του Παπαφλέσσα, του Μακρυγιάννη, που ήταν ψυχή ελληνική, και του Ευαγγελίου, του Χριστού μας, που είμαστε βαφτισμένοι στο όνομά Του όλοι. Αυτά να κρατήσετε. Μην επιτρέψετε στοιχεία αλότρια, παράξενα, απίθανα να καπελώσουν αυτήν την ομορφιά, το προζύμιο αυτό που σήμερα κατατίθεται με 200 πόσες ανθρώπους είμαστε εδώ, του χρόνου να είμαστε 500. Μην έρθει ένας από όλου, από εδώ, 500 να είμαστε του χρόνου και την άλλη χρονιά να είμαστε 1000. Έτσι γίνονται τα όμορφα πανηγύρια στην πατρίδα μας, αδελφοί μου, και να κατηθεί στην ομορφιά τη γαλανόλευκη, στην ομορφιά της Παναγίας μας που σήμερα γιορτάζει, να κατηθεί με κόλλιο. Να κατηθεί με κόλλιο, να κατηθεί με το μερουσοκέρι από την εικόνα της Παναγίας του Αγίου Κοσμά, να κρατηθεί με κεριά στο χέρι, όχι με τρακατρούκες, όχι με συνθήματα αλότρια μακριά από εμάς όλα αυτά. Τώρα θα τελειώσουμε το Τρισάγιο στη μνήμη των παιδιών, των αδελφών μας αυτών, και ευχηθείτε καλόν παράδεισο. Αθάνατοι! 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 Λογητός ο Θεός μου, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνες των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος να τους ελέσουμε. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος να τους ελέσουμε μας. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος να τους ελέσουμε. Κύριε Τριάς, ελέσουμε μας. Κύριε Λάτσα, αμαρτίας μου, δέσπες, κούρες μας, ανομίας μη. Άγιε επίσκεψε και η αίσθηση της ασθενείας μου. Ένα και το όνομα του σου, Κύριε ελέσου, Κύριε ελέσου, Κύριε ελέσου. Δόξα Πατρί, Κύριο και Υιό Πνεύματι, και Λίγο και Λίγο στις ουρανούς της μου. Πάτερ ημών εκ της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου. Ελθέτε βασιλεία, έρχεται το θέλημά σου. Δώσε μη σήμερα και άφησε τα θλήματα ημών. Ως και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες μου, και εμείς ενήγεις ημάς τις αδερφές. Αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Σου έστεινε βασιλεία και δύναμης και δόξα. Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων και ο εγκαιτεριωμένων και τη
συγκίνητο ρούχα ψυχά στον δούλο σου σώτερα να παψώ. Φύρα των αυτών εις την μακαρία ζωή και δε φιλάνθρωπε. Κατάπαξε σου Κύριε όπου πάντες οι αγίοι σου αναπαύονται αναπαύσον και τα ψυχά σαν δούλος σου ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι Συ ο Θεός ημών ο καταβάσης άδει και τα σωθήνα λύσας των πεπετημένων αυτός και τα ψυχά των δούλων σου σώτερα να πάψω. Και μην και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Και υπέρωσε δε την αυτόν πάνω πλημέλημα οικούσιον και οικούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξεξε πως αυτόν ένωθα οι δίκαιοι αναπάγονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άθεση των αυτών αγιών παραχριστώ. Πράθαμε τη βασιλεία του Θεού ημών επί σώμα του Θεού ευθόν. Ο Θεός των θερμάτων και πάση σαρκώ σου τον φάνη καταστατής ο διάβολο και καταργήσει και ζώνει το πόνο σου δοξάνης αυτός Κύριε. Ευρώπη και έκτρος, εν το ποχοτινό, εν το ποχλωρό, το φωναξίξιος έλθα, απέατρα πάσα, ό,τι είναι εγκλήτη στην εγώ σου. Πάνω μάρτυμα το παθό προθέτουν λόγου, έργο η διανύω, σαν αυτούς που δηλάζει προς τόσο, όλους όλους. Ότι ο κέστην άνθρωπος ως ζήσει και του τον αρτήσει συγγραμμόνους, εκτός ο νόθμιας υπάρχης, η δικαιοσύνη σου, η δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η Ανάπτυξη, η μεγάλη Ανάπτυξη, του κοινού οδού σου, των θυσιαστέων των εξωματικών μας, του στοδούλου και Παναγιώτη και έκτρωση της θεατρός σου, ότι εσύ είναι ο ψαρμαντών μου. Συγγνώμη σου, Πατήρ Παναγίου, ότι είναι αυτό που σου πει σου, λέμε την ίδια ή, και εις τους αιώνες και με όλοι. Δόξα σου ο Θεός επί συνοδόξης, και νεκρών και ζώων των κοινωτούς ένωθος αθάδος, όταν αναστάσεις με τον Χριστός ο αληθινός και ρεσιμό. Κασιλευδίες Παναχάνου και Παναμόμου Αγίας Αθήνικος. Ειδίων δόξων και Πατέρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ και Λύκη Αθήνη. Του Χριστουέδρου ενέργητος και Σουκάς, τον Ιησούμενο Δαστάνου, της Αστέρνων, ο Συνοδικός μας της Σκοπούλου Παναγιώτης και Εμπότης Αβραάμ με βάση. Με δικαιών στην Αθήνες, θυμάστε Ελοείς ως αγαπός και τάχτος του Κύριου Αθήνης. Και αείμιστη αδελφοί μου, αιωνία στη συνήμη εξουματάριστη και αείμιστε αδελφοί μου, αιωνία στη συνήμη εξουματάριστη και αείμιστε αδελφοί μου. Μητροπόλεως, Πρεσπών, Φλωρίνης και Ορδέας, ο Πάτρε Νικηφόρο, που παρότα όσα ακούστηκαν αυτές τις μέρες, ήταν εδώ! Εδώ στην πλατεία είναι πατριώτες! Σας καλωσορίζουμε όλους λοιπόν και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην πόλη μας. Μια πόλη που φέρει το τιμημένο όνομα ενός από τους στρατηγούς του Μεγάλου Αλεξάνδρου του Πτολεμαίου. Ποιοι είμαστε? Μακεδονική Σάρισα λοιπόν. Η Μακεδονική Σάρισα είναι μια ομάδα πολιτών της Ιορδαίας με κοινές ανησυχίες, προβληματισμούς, με γνώμονα πάντα το εθνικό πατριωτικό συμφέρον, ακολουθώντας πιστά το Σύνταγμα που αναφέρει ότι η υπεράσπιση της πατρίδος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Δεχτήκαμε τις τελευταίες μέρες τόνους λάσπης και συκοφαντίες όσον αφορά την εκδήλωση προς τιμήν των Ελλήνων αξιωματικών.
Προσπάθησαν με κάθε τρόπο να την ακυρώσουν. Προσπάθησαν να την αμαυρώσουν. Αλλά δυστυχώς για αυτούς απέτυχαν παταγωδώς. Η Μακεδονική Σάρισσα ανέλαβε μετά από τη στήριξη της ΕΝΕΔ να διοργανώσει την εκδήλωση ονειμίων. Μια εκδήλωση στην οποία τιμούμε τη θυσία των τριών αξιωματικών που έχασαν τη ζωή τους. Ήταν εκείνη η νύχτα της 31ης Ιανουαρίου όπου τρεις αξιωματικοί περνούν ως ήρωες στην ιστορία της σύγχρονης Ελλάδας. Έχουμε ενταχθεί στη μεγάλη οικογένεια της ΕΝΕΔ σε μια μεγάλη βορειοελλαδική συμμαχία δυνάμεων. Έξω από πολιτικά κόμματα τα οποία ευθύνονται για την κατάρτιση της πατρίδας μας. Μια πατρίδα που μαστίζεται ακόμα από οικονομική κρίση εξαθλιώνοντας τους Έλληνες, από μετανάστες και πρόσφυγες οι οποίοι περνούν τα ελληνικά σύνορα χωρίς να ξέρουμε ποιοι είναι, τι θέλουν και πού πάνε. Την ασφάλεια των πολιτών στο κατώτατο σημείο με κλοπές, βιασμούς, βανδαλισμούς σε όλη τη χώρα. Με έναν γείτονα την Τουρκία να απειλεί κάνοντας ό,τι θέλει στο Αιγαίο, υπογράφοντας άκυρα μνημόνια με τη Λιβύη και να εισβάλλει στην Κυπριακή ΑΟΣ. Και τέλος σε μια πατρίδα που ακριβώς πριν ένα χρόνο οι πολιτικοί της υπογράφουν την κατάπτυστη συμφωνία των Πρεσπών χαρίζοντας όνομα και ιστορία χιλιάδων ετών στους Κοκκινούς. Πολιτές, προδότες, πολιτικοί, η Μακεδονία είναι ελληνική. Πολιτές, προδότες, πολιτικοί, η Μακεδονία είναι ελληνική. Πολιτές, προδότες, πολιτικοί, η Μακεδονία είναι ελληνική. Σήμερα διάφοροι κύκλοι θεωρούν ότι κάθε τι ελληνικό είναι ρατσιστικό ή φασιστικό. Δεν μπορούμε, λέει, να μιλάμε για Ελλάδα γιατί θεωρούμαστε ρατσιστές. Πάντε πίεση, εθνική αντίσταση! Πάντε πίεση, εθνική αντίσταση! Στις 31 Ιανουαρίου του 1996 το πλήρωμα του ελικοπτέρου με τους Καραθανάση Βλαχάκο και Γιαλοψό πέρασε στην Αθανασία. Με τον ασθενή πρωθυπουργό Ανδρέα Παπανδρέου και τον δουλοπρεπή αντικαταστάτη του Κώστα Σιμίτη, οι Τούρκοι βρήκαν την ευκαιρία να γκριζάρουν τα ίμια και να ταπεινώσουν τη χώρα μας με την κατάρριψη του ελικοπτέρου. Στα αδέρφια του Έκτορα Γιαλοψού ανήκει η φράση: «Η θυσία τους άξιζε για την πατρίδα και τη σημαία, όχι για την πολιτεία». Στα ίδια ανεπτή, τρεις αξιωματικοί, πολίτες, προδότες, πολιτικοί. Στα ίδια ανεπτή, τρεις αξιωματικοί, πολίτες, προδότες, πολιτικοί. Τι να πρωτοπεί κανείς για τον επόμενο που ακολουθεί. Ιερός Λόγος 2012, Γενιάς Ανδρέας. Αγαπητά αδέλφια, φέτος συμπληρώνονται 46 χρόνια από την προδοσία της Κύπρου. Φέτος συμπληρώνονται 24 χρόνια από την προδοσία των ημείων. Φέτος συμπληρώνεται ένας χρόνος από την προδοσία της Μακεδονίας. Του χρόνου τι θα έχουμε, προδοσία του Αιγαίου. Κύπρος, Αιγαίο, με το Πολυαίο. Κύπρος, Αιγαίο, με το Πολυαίο. Κύπρος, Αιγαίο, με το Πολυαίο. Τα κόκαλα των αγνοωμένων στο πενταδάχτυλο. Η θυσία της ΕΛΔΙΚ και των καταδρομέων της Κύπρου. Οι πεσόντες ήρωες των ημείων και οι πιλότοι μας εν ειρήνη. Οι εθνομάρτυρες Τάσος Ισαάκ, Σολομός Σολομού, Αριστοτέλης Γκούμας, Κωνσταντίνος Κατσίφας, μας δείχνουν τον δρόμο της θυσίας και του ηρωισμού. Ζήτω το έθνος! Ευχαριστώ. Η Γεωργία Χριστοπούλου, υπεύθυνη Κάστρο Σερών. Καλησπέρα από Σέρες. Ήμια 1996, κρίση, θυσία, προδοσία.
Η κρίση στα Ήμια μας άφησε μια μεγάλη θλίψη και πόνο, 3 νεκρούς ήρωες και γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο. Τιμή και δόξα σε αυτούς που θέτουν αυτούς να φυλάνε Θερμοπύλες. Αθάνατοι! Αθάνατοι! Μακάλι, δαλαφάνι! Κούρκι, μακάλι, δαλαφάνι! Της Κώστας Τόνιος. Συναγωνιστές, καλησπέρα. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε τον Ιπάτιο και τον Σύλλογο Σάρισα για την εκδήλωση που κάνει για τιμή και μνήμη για αυτά τα 3 παλικάρια. Θα σας διαβάσω ένα μήνυμα ενός αξιωματικού του πολεμικού ναυτικού που ήταν στη φρεγάτα Ναβαρίνου εκείνο το βράδυ. Τα δάκρυα του Πάτερ είναι εντελώς δικαιολογημένα γιατί τον του τα έλεγε το καλοκαίρι αυτά ο άνθρωπος και αυτός δακρυσμένος ήταν. Του Πάτερ είναι δικαιολογημένα γιατί ακόμα και εδώ που πατάμε υπάρχουν στα ιερώνα του μακεδονικού αγώνα. Πρέπει να το γνωρίσουμε αυτό όλοι. Συναγωνιστές, καλησπέρα. Τιμούμε σήμερα τη μνήμη τριών αξιωματικών του πολεμικού μας ναυτικού. Τριών συναδέλφων μου και φίλων, τον κυβερνήτη υποπλοίαρχου Χριστόδουλου Καραθανάση, του συγκυβερνήτη υποπλοίαρχου Παναγιώτη Βλαχάκου και του χειριστή ραντάρ Έκτορα Γιαλουψού, οι οποίοι έπεσαν υπερπίστως και πατρίδος με το ελικόπτερο σε ελληνικές βραχονισίδες των Ημείων και όχι στις κρίσεις βραχονισίδες που κατάφερε η εθνοπροδοτική κυβέρνηση του Σιμίτη με τη στάση του κατά τη διάρκεια της κρίσεως. Ξεκίνησαν την πτήση τους με το κεφάλι ψηλά, γνωρίζοντας ότι δεν είναι μια αποστολή απλή, αλλά μια αποστολή αυτοκτονίας. Όμως δεν δίλιασαν. Δυστυχώς όμως αυτή την τελευταία τους πτήση. Έφυγαν όπως φεύγουν οι ήρωες, όπως άλλωστε αρμόζει σε έναν Έλληνα ήρωα. Δυστυχώς οι κυβερνήσεις ακόμα και τώρα συνεχίζουν να κάνουν τα ίδια. Πούλησαν τη Μακεδονία, θέλουν να πουλήσουν το Αιγαίο, η Θράκη μας κινδυνεύει, τα νησιά μας αλώθηκαν από σορδές αλλοθρίσκων που καταφθάνουν καθημερινά. Πολλά μπορώ να γράψω, αλλά σέβομαι τον χρόνο σας. Εύχομαι Θεός να τους αναπαύσει τις ψυχές τους. Ελπίζω και εμείς όταν χρειαστεί η πατρίδα μας να είμαστε εκεί, μπροστά, στην πρώτη γραμμή. Μου γράφει, συνεχίζει και μου γράφει ότι όποια κυβέρνηση, αν μας άφηνε εκείνο το βράδυ να κάνουμε αυτό το οποίο εκπαιδευτήκαμε και ορκιστήκαμε, να είστε σίγουροι πως σήμερα η Τουρκία δεν θα μπορούσε εύκολα να βγει στο Αιγαίο. Θα πρέπει να πάρει άδεια από την Ελλάδα για να βγει ένα καράβι έξω στο Αιγαίο. Θα ήταν όλα στον πάτο σίδερα. Βασιλάρας Κυριάκος, σημεοφόρος πολεμικού ναυτικού εν αποστρατεία. Όχι μόνο δεν έχει αλλάξει κάτι από τότε, αλλά η προδοσία έχει ανέβει αισθητά. Βλέπουμε ότι κάθε φορά ο κάθε τεταλμένος πρωθυπουργός που έρχεται στην κυβέρνηση πρέπει να ξεπουλήσει και κάτι. Εσύ Τσίπρα θα ξεπουλήσει τη Μακεδονία, εσύ θα δώσεις το Αιγαίο και θα δώσεις και τις ηλεκτρονικές ταυτότητες στο τέλος της τετραετίας που θα έχεις τελειώσει. Θα έχεις πάρει την εντολή αυτήν. Σήμερα εμείς εδώ, οι απλοί Έλληνες πολίτες, πατριώτες, καλούμαστε με ελληνική ψυχή να αντιδράσουμε. Να ενημερώσουμε, να αφυπνίσουμε τον κάθε Έλληνα. Να σταματήσει να βλέπει τηλεόραση και αυτά που τον ταΐζουν, το σανό που τον ταΐζουν. Θα πρέπει να ακούσουν λίγο και αυτές οι ελληνικές ψυχές. Διότι στην Ελλάδα δεν απατώμε αυτά που βλέπω αυτό το διάστημα, αυτό το καιρό, ότι αυτοί που μπορούν να αντιδράσουν, οι πραγματικοί Έλληνες με ελληνικό DNA, είναι 1 εκατομμύριο. Παραπάνω δεν είναι. Οι υπόλοιποι είναι απλά ελληνόφωνοι που γεννήθηκαν εδώ και απλά μιλάνε ελληνικά. Τα βλέπετε καθημερινά αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Καλείται στο βήμα ο φίλος Χρήστος να διαβαστεί το μήνυμα του Θεοδωρίδη Χριστόφουρου από το Πατριωτικό Ελληνικό Σύνδεσμο Μονάχου. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστούμε τα παιδιά για ό,τι κάνανε σήμερα και είμαστε υπέρ τέτοιων συγκεντρώσεων. Μόνο έτσι θα διαφυλάξουμε τη μνήμη. Πατριωτικός Ελληνικός Σύνδεσμος Μονάχο, αδέρφια ελληνιστές, εθνικιστές, από την πρωτεύουσα της Βαυαρίας αποστέλλουμε αγωνιστικούς χαιρετισμούς και σας συγχαίρουμε όλους για τη σημερινή εκδήλωση μνήμης και τιμής. Τέτοιες ενέργειες φυλάσσουν και διατηρούν την ιστορική μνήμη καθαρή και άνεη. Οι τρεις Έλληνες αξιωματικοί, γνωρίζοντας ότι ήρθε η ώρα για να ακολουθήσουν τα πεπρωμένα της φυλής, πήγαν να συναντήσουν αυτό που τόσα χρόνια και χιλιάδες κάνουμε μια ζωή, τον εχθρό, τη σκηνών ρήμαση πειθόμενη, προδομένη από την πολιτική και στρατιωτική ηγεσία, έπεσαν υπέρ πατρίδος. Χρέος μας πλέον όλων είναι να δικαιώσουμε τη θυσία τους. Αθάνατοι! Αθάνατοι! Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ευχαριστώ κορίζι της ομάδος. Από την πατριωτική νεολαία Κατερίνης
Μαριάννα Γεωργιάδου. Τι να πρωτοπεί κανείς. Ο πατέρας μου ήξερε ότι πάει για να πεθάνει. Άφησε το ρολόι του, δίπλωσε τα ρούχα του και είπε αυτά να δοθούν στη γυναίκα μου. Δεν δίλιασε ούτε λεπτό. Η μητέρα μου τα κατάφερε. Στάθηκε. Κράτησε. Αλλά πρέπει να ακούς την αλήθεια. Ποιος τελικά θα μας εξηγήσει γιατί η στολή που φόραγε ο πατέρας μου έχει τρύπες και κοιλίδες αίματος? Γιάννης Καραθανάσης. Δεν ξεχνάμε. Δεν θα επιτρέψουμε ποτέ ξανά να επαναληφθούν τα ίμια. Τιμή και δόξα σε όσους όρισαν στη ζωή τους να φυλάνε Θερμοπύλες. Αθάνατοι! Αθάνατοι! Ο Χάμος Αστέρης, πατριωτικός ελληνικός σύνδεσμος. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, φίλες και φίλοι, ο Πατριωτικός Ελληνικός Σύνδεσμος χαιρετίζει τη σημερινή εκδήλωση και απονέμει τα εύσημα στην Σάρισσα Τολεμαΐδος, η οποία έχει το θάρρος να πραγματοποιήσει σήμερα αυτή την εκδήλωση, που δυστυχώς δεν γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις παρά μόνο 2-3 σε όλη την Ελλάδα. Είμαστε λοιπόν ευτυχείς ως ο παλιότερος σύνδεσμος 14 χρόνια τώρα, που επιτέλους και σε αυτή την πόλη βρέθηκε μια τέτοια πατριωτική οργάνωση. Όπως είμαστε ευτυχείς που είστε όλοι σήμερα εδώ και κατακλείσαμε την πλατεία της Τολεμαΐδος που σήμερα γνωρίζει δάφνες. Και χαιρετίζει λοιπόν την εκδήλωση αυτή που γίνεται με αφορμή τη συμπλήρωση, τη μαύρη επέτειο των 24 ετών από τα Ίμια, όπου βρήκαν τραγικό θάνατο οι τρεις ήρωες αξιωματικοί, Βλακάκος, Καραθανάσης και Γαλοψός. Δυστυχώς όμως είμαστε εδώ για να κάνουμε ακόμα ένα μνημόσυνο από τα εκατοντάδες που πραγματοποιούμε σε όλες τις πόλεις. Πότε επιτέλους θα κάνουμε εκδήλωση για μια νίκη? Πότε επιτέλους θα κάνουμε μια εκδήλωση καταρρύπτοντας ένα τουρκικό αεροσκάφος? Πότε επιτέλους θα κάνουμε μια εκδήλωση για να ριβουλιάξουμε ένα πλοίο τουρκικό? Και βγαίνουν, και μάλιστα άκουσα προηγουμένως, απόστρατος ήταν αυτός που έκανε το χαιρετισμό εδώ από το φίλο μας του Τόλιου. Απόστρατος και αυτός. Όπως ήταν και ο Λιπέρης, όπως ήταν και όλοι αυτοί οι προδότες, όπως λέει ο Λιπέρης όταν έβγαλε βιβλίο μετά που βγήκε στη σύνταξη και λέει οι προδότες οι πολιτικοί. Μα εσύ είσαι δυο φορές προδότες κύριε Λιπέρη. Ένας προδότες και συναχωριέμαι πάρα πολύ. Λιμενός και αυτός έτσι και έτσι. Τον της Κονίτσης, ο οποίος τολμάει και κάνει και εκδηλώσεις για το Βίτσι και το Γράμμο και αποκαλεί κομμουνιστός συμμορίτες. Αντιθέτως ο δικός σας εδώ δεν κάνει καμία τέτοια εκδήλωση και έπρεπε να ήταν και ο Μητροπολίτης εδώ πέρα της περιοχής για να κάνει αυτό το μνημόσυνο. Διότι ο δικός μας ο Μητροπολίτης προχθές πήγε στην εκδήλωση για τους Εβραίους, ο νέος Ιερώνυμος, και αποκάλυψε, είναι λέει, ευλογία Θεού που είμαστε συνυπάρχουμε οι δύο λαοί. Είναι κεντρικός ομιλητής ο Λαρίσης στην εκδήλωση των Εβραίων. Είστε για κρέμασμα, δυστυχώς, και του τόπα και το κονίτσι του μοναδικού. Κάνεις μνημόσυνα για το Γράμμο και το Βίτσι, ξέρω εγώ, και για τον Κατσίφα, αλλά στην Ιερά Σύνοδο δεν τα λες. Που έχετε γεμίσει 79 προδότες Μητροπολίτες, 40 μασόνοι και 70 ομοφυλόφιλοι. Δεν σας άρεσε, εν πάση περιπτώσει? Όχι, κάτσε. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ευχαριστώ εκ μέρους της Λαϊκής Κίνησης Πολιτών τη Σάρισσα για τη φιλοξενία. Ακούστηκαν από τις προηγούμενες προδοσίες των πολιτικών, οπότε ας μην επαναλάβω κι εγώ τα ίδια. Κατά τις εθνικές επέτειες των Εωλήνων μια δυστυχία σχέτη, μια θλιβερή ντροπή. Όλο ήττες, προδοσίες και χαμένο αίμα τζάμπα εορτάζουμε. Όλο τάφους καινούργιους ανοίγουμε. Ούτε μία νίκη, μία δόξα ακόμα. Κάτι να κάνει τους Έλληνες να νιώσουν υπερήφανοι. Το φρόνημά τους να υψωθεί. Τίποτε. Και που εορτάζουμε τι κάνουμε και τι λέμε. Φωνάζουμε στα κτίνη της εξουσίας το όνομά τους. Προδότες, πράκτορες, πουλημένοι. Τομάρια, πολιτικοί και ανώτατοι αξιωματικοί. Ναι, όλοι τους. Προδότες, δειλοί, εξαγορασμένοι. Όταν η ΚΥΠ Αλεξανδρουπόλεως υπέκλεπτε το σήμα του Τούρκου πλοιάρχου προστιλεύοντων Τούρκων γομμάτων,
ότι η δεύτερη ήμια η μικρή δεν φυλάσσεται και να μην ανησυχούν και το σήμα χάθηκε προσοχές, λες και πήγαινε βόλτα. Εσείς παθοφόροι δημόσιοι πάλι τι κάνατε? Βρέθηκε ποιος το έχασε? Ποιος έχασε ρε πολιτικά δες με στόλι το σήμα? Ποια στρατηγάρα από αυτούς τους άπιους στρατηγούς της μεταπολίτευσης επάντρωσε μόνο τη μεγάλη ήμια? Σας είχαν υποσχεθεί οι Τούρκοι ότι μόνο στην μία ήμια θα επιτίθενται, ε? Προδότες πουλημένοι. Ευχαριστούμε που ταξιδέψατε για αυτή την εκδήλωση τιμής και μνήμης του αθάνατον αδερφού μας. Η Ελλάδα, η χώρα που έδωσε τον πολιτισμό τα φώτα σε όλο τον κόσμο, προσπαθεί με κάθε μέσο να πέσει από όλους και, όπως είπαμε, Εβραίους, Αμερικάνους κτλ. Θα πω μόνο ένα πράγμα. Όσο έχουμε μέσα μας τη σημαία και το Χριστό μας, η Ελλάδα θα συνεχίσει να υπάρχει. Ζήτω η Ορθοδοξία! Ζήτω! Ζήτω η Ελλάς! Ζήτω! Ορθοδοξία! Ελλάδα σημαίνει Ορθοδοξία! Από την ομάδα Μακεδόνων Πέλλας, ο φίλος μου ο Βασίλης. Για να με συγχωρέσει, διότι τον ξέχασα. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα συναγωνιστές, καλησπέρα στην Τολεμαΐδα. Είμαστε εδώ για να ποτίσουμε φόρο τιμής σε αυτούς που τίμησαν την ελληνική σημαία, γιατί τα ήμια είναι Ελλάδα. Κανείς δεν πίστεψε το πόρισμα περί ατυχήματος. Έδωσαν τη ζωή τους για να διαφυλάξουν και την τελευταία σπιθαμή της Ελλάδος μας. Είναι παράδειγμα αφοσίωσης, αποφασιστικότητας και ανιδιοτελούς ηρωισμού. Κάθε Έλληνας οφείλει να γνωρίζει τον ηρωισμό αυτών των ανδρών, να είναι ευγνώμων προς αυτούς και να παραδειγματίζονται οι νέες γενναίες από το ηρωικό αυτό ιδεώδες που διακρίνει τους Έλληνες. Ένα στίχος του Ομήρου έχει αποτυπωθεί στο Μνημείο Πεσών των Ημείων στην πλατεία Παύλου Μελά στην Αθήνα. «Είσαι ονός άριστος, αμήνεσαι περί πάτρης». Έτσι απάντησε τον καιρό του Τροϊκού Πολέμου ο Έκτορας στον Πολυδάμα, που από τους Ιωνούς προέβλεπε κακό τέλος της μάχης και συμβούλευε να την αποφύγουν, γι' αυτό του είπε: «Ένας είναι ο καλύτερος Ιωνός, να αγωνιζόμαστε για την πατρίδα». Υπουργός Γιώργος Κατσιφάρας. Είναι το πρώτο λάθος της ελληνικής πλευράς. Έτσι λοιπόν ανατίθεται στον Έλληνα πρέσβη στην Άγκυρα να επικοινωνήσει με το τουρκικό ΥΠΕΞ προκειμένου να διευθετηθεί το θέμα. Δεν του απαντούν αμέσως. Τετάρτη 27 Δεκεμβρίου, το τουρκικό ΥΠΕΞ δέχεται να χρησιμοποιηθούν ελληνικά ρημουλκά για την αποκόλληση του Φίγκεν ΑΚΑΤ. Πέμπτη 28 Δεκεμβρίου, το Φίγκεν ΑΚΑΤ αποκολλείται και ρημουλκείται σε τουρκικό λιμάνι. Παρασκευή 29 Δεκεμβρίου, το τουρκικό ΥΠΕΞ εκδίδει ρηματική διακοίνωση σύμφωνα με την οποία τα νησιά Καρντάκ ανήκουν στην Τουρκία και αποτελούν τμήμα της επαρχίας Μποντρούμ. Αλικαρνασού. Τρίτη 9 Ιανουαρίου 1996. Έπειτα από 11 ολόκληρες ημέρες, οι εορταστικές αργίες ΓΑΡ, το ΥΠΕΞ απαντά απορρίπτοντας τον τουρκικό ισχυρισμό. Δευτέρα 15 Ιανουαρίου, ο Ανδρέας Παπανδρέου παραιτείται από πρωθυπουργός δηλώνοντας: «Τα προβλήματα της χώρας δεν μπορούν να περιμένουν». Από τις 21 Νοεμβρίου 1995 νοσηλευόταν με σοβαρότατο πρόβλημα υγείας στο Νάσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο με την κυβέρνηση να λειτουργεί στον αυτόματο. Τρίτη 16 Ιανουαρίου, το ΥΠΕΞ ενημερώνει το ΙΕΘΑ για πρώτη φορά και ζητά αυξημένη επιτήρηση στην περιοχή.